Εφιαλτικές στιγμές έζησε μια 14χρονη μαθήτρια όταν δέχτηκε επίθεση από μεγαλόσωμο σκύλο, ο οποίος τη δάγκωσε στο πόδι λίγο πριν επιβιβαστεί στο σχολικό λεωφορείο. Ήτανε τεράστιος, αρκούδα θα έλεγα εγώ. Άκουσα το παιδί που φώναζε μαζί με το αδερφάκι του, φόρουσε το παιδί στην πλάτη τη τσάντα για να βγει να πάει στο σχολείο, να πάρει το σχολικό και είχε κάτσει, είχε πέσει έτσι αυτό που είδα εγώ και του είχε δαγκάσει το πόδι από εδώ, το είχε τρυπήσει και το πήγανε στο νοσοκομείο. Ανεπίτρεπτο είναι. Οπωσδήποτε πρέπει να λυθεί μέρημα από το Δήμο. Δεν υπάρχει, δηλαδή, περίπτωση, δεν είναι σωστό να τα αφήνουμε έτσι. Και για τα ίδια τα ζώα, αλλά και για τους ανθρώπους. Σοκαρισμένη μαθήτρια έπεσε στο πάτωμα και φώναξε για βοήθεια, με τους γείτονες να απομακρύνουν άμεσα τον σκύλο, προκειμένου να μην κινδυνεύσουν αρκετοί μαθητές, οι οποίοι κατευθύνονταν προς το σχολικό λεωφορείο. Ήμασταν εδώ όλοι, γιατί είχαν μαζευτεί όλα τα παιδιά, γιατί περνάει το λεωφορείο και τα παίρνει. Ήταν εδώ νήπιο, γυμνάσιο, δημοτικό και παιδικός πολλές φορές. Και εδώ μαζεύονται πάνω από 20 παιδιά κάθε πρωί. Όχι, είναι πολύ δύσκολο και πολύ κακό αυτό, γιατί τα παιδιά τρομοκρατούνται μετά, δεν θέλουν να βγαίνουν έξω. Τότε πρέπει να μεριμνήσει το κράτος, ο Δήμος. Το περιστατικό σημειώθηκε λίγο πριν τις 8 το πρωί στην αυλή του σπιτιού, σε γειτονιά στις Γούρνες Τεμένους, όπου η ανησυχία είναι έκδηλη στην περιοχή, καθώς δημότες κάνουν λόγο για αγέλες αδέσποτων σκυλιών. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν επιθετικοί και έχουν δημιουργήσει και προβλήματα σε παιδιά. Κοιτάξτε, αυτά εδώ πέρα, ναι μεν δεν πειράζουν, αλλά παίζουν με τα αυτοκίνητα, μπαίνουν μέσα στον δρόμο και εγώ πολύ φοβούμαι ότι θα δημιουργηθεί εδώ πέρα κανένα ατύχημα. Εδώ μαζεύονται πάρα πολλά σκυλιά αδέσποτα, πάρα πολλά. Έρχονται αυτοκίνητα και τα ταΐζουν. Και είμαστε εδώ πέρα σε καθημερινή βάση, έχουμε αυτό το πρόβλημα. Παίρνουμε στο κοινοκομείο σχεδόν μία φορά τη βδομάδα τηλέφωνο για να έρθει να μαζέψει αδέσποτα ζώα. Με τραύματα στο πόδι, η μαθήτρια μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με την ίδια, σύμφωνα με πληροφορίες, να είναι καλά στην υγεία της. Δημότες καταδικάζουν το περιστατικό, ενώ παράλληλα απευθύνουν έκκληση για την περισυλλογή των αδέσποτων ζώων από εργαζόμενους του κοινοκομείου.